μέτρο, θέλω να σ' ακούσω για την μια φορά. Είναι ο Φάνης εδώ μαζί με τον Αρμάντο. Η πιλωτάρα λιγάκι πιο πίσω. Το Τάκησαν για τα πάντα να ευχαριστήσω. Φιλιξίο, ευχαριστώ. Είναι ο Χίνο και το μικρόφωνο ανοιχτό. Χαιρετίσματα πολλά σε κάθε Yo, hip hop, we come a long way from beatboxing down to rock and you on stage. Yo, it's strange if you think about it, cause nowadays, homie, I can't live without it. It's like a motherfucking drug. It's like sipping GD, getting rowdy in the club. It's for the motherfucking love, for the light that shine bright, the hype from above. That I do what I do, homie, fuck what you knew. This ain't 2002, it's like 2009, homie, get with the time. So just step in your line. We about to start the revolution. First step, get treated as pollution. Talking about DJ abuses. Uses, no good, no uses. Cada máquina fenómeno μόνιμα θα το δείτε. Στο πάμε κουβάνα μου το έχουμε προωθείτε. Τώρα να το πάρετε θέλετε κάτι. Να το κάνουμε μάγκες τι δεν γαμάτι. Τώρα ένα φαινόμενο μόνιμα θα το δεις. Θέλω να κάνω ένα γρήγορα καπέλα. Θέλω ένα γρήγορα καπέλα. Ακάπα. Ένα γρήγορο. Τα να πάρουμε το παράδειγμα. Πανάκι, κοίτα πως το κάνω με το μικροφωνάκι, το λεπονικό, τι θα το πείτε, θα το δεις με το πανικό, κομμάτι πως το παίρνω με το καλό. Θέλω να το κάνω πολύ σαν κειμένα, όπως και πρέπει να έχεις το θέμα, θέλεις να το κάνεις πάνω νούμερο ένα, θέλεις να το πάρεις από μένα το θέμα. Σαν αλλάξει, μπάξε δεν σκάνε, δεν πάνε, δεν πατάνε, δεν κοιτάνε, μα κάπου θα το πάμε. Έχω πιο γρήγορο δείγμα, πως ένα το πλήγμα μου, να πάω μικροφωνικά, το λεπονικά, το κάνω με τρόπο διαφορετικά. Το σωστά, θα σε ανεβάσω ψηλά, το κοιτάς και βάζεις σαν πω σωστά. Δεν είναι λεφτά που τα παίρνεις, δεν τα καταφέρνεις, δεν καταλαβαίνεις, μα κάπου τώρα πέφτεις. Θέλεις την ανάσα να την κάνεις εγκεκριμένα, όμως το θέμα είναι ότι θέλουν και άλλοι freestyle θέμα. Έχουμε πιλότο άλλο πίσω. Γεια. Μαλάκες όπα, γιατί έσκασε ο βασιλιάς του freestyle, έτσι. Μαλάκας όχι δηλαδή. Θα σου πω, Get down, κοίτα το πύλα, έτσι. Ξέρεις πώς θα το βάζεις, έτσι. Κοίτα το πύλα. Άλλαξε και μπλούζα. Άλλαξε και μπλούζα. Είναι μικράδα, σαλόνι. Άλλαξα μπλούζα. Από όσο μου πήρα το μικρόφωνο θα σας πάρω παρτούζα. Κι ανοίξε ούζα, ανοίξε ρετσίνα. Έχω ακόμα μια ρήμα για καθένα γατίνα. Ok, στο ρυθμό, όχι, πώς τρέει με έναν τρόπο που είναι ok, το βλέπεις ναι. Για μια χρονιά και το ρετσουμέ είναι freestyle και όχι κουπλέ. Βλέπω παιδιά να παίρνανε καλά και η ώρα είναι πολύ αργά. Σήκωσε χέρια ψηλά. Όσοι έχουμε μείνει μες στο μυαλό μου έχω ρήμα δυνατή ξανά τα μάγκα και τα μήνυ. Πάμε πάλι στο στέλιο του στάλι. Ακούς το μικρόφωνο πως παρεμβάλλει και πάλι. Έτσι πάει, τι κάνεις μικρέ, ακούς το φίλο, το τι κάνεις εντομές και οκ, κάποιες έχω ρήμες να γραφτείς. Πάμε για μια φορά έχεις ζεσταθεί το παιδί και έχει βγάλει πλούσα. Όπως είπα πριν θέλω να γαμίσω όπως την άλλα την κρούσα. Δεν θυμάμαι πως τη λένε όταν πρόκειται για μάξο όταν τα πιάνω μάκα και είναι εκεί με εδώ. Το στυλ μου είναι αυτό, το στυλ μου είναι slow, μα είναι το όταν πρόκειται γι' αυτό. Άσε με πιλότο θέλω να χωθώ. Το καπέλο κι άλλη μια φορά είναι κόκκινο. Κοίτα το τι πάμε την μολυκάνα. Πάλι στο άντα κάναμε κουτάνα. Φέρε τη τσιγάνα, φέρε τα κουτάκια. Και πάμε μαζί τα παλαμάκια. Είναι το εσφά, κι άλλη μια φορά. UPK και Σπάρτα παιδιά. Με το χείλο από εδώ. Είναι το freestyle καθαρά στο μυαλό. Είναι ασπίρτη για την Ηλιούπολη την αγαπώ. Τώρα τελευταία και την Αγία Παρασκευή. Κι άλλη μια φορά, άκου πως θα πάει, άκου τι θα συμβεί. DJ The Voice στα scratch.
Για άλλη μία βλέπω κόσμο εδώ, περνάς καλά, βλέπω το μαλλί σου έχει φρικάρει. Εγώ σε κοντά να ακούω τα σπίτι του ίσφωνα χτυπάνε μέσα στην καρδιά. Κι άλλη μια φορά χτυπάω πάντα απ' την καρδιά. Κι άλλη μια φορά χτυπάω πάντα ζωντανά. Κι άλλη μια φορά βλέπω εδώ το τυπά, ωραία φάση. Μου θυμίζεις το μηδέν στην καρτάση. Τι ωραία πέτα έξω τα φυσικά για να ανάψεις το στελάρα, πως να ανάψεις το θανάσι. Να ανάψεις όλα τα σκυλιά όπως τη λάση. Είμαι εδώ, βλέπεις το ρυθμό. Όταν πρόκειται για ρήμες πάντα με αυτοσχεδιασμό. Λειτουργώ με αυτόν τον τρόπο πάντα εγώ. Κι όλοι λένε γαμό, το πρώτο σκηνικό που έχω μέσα στο μυαλό είναι να δώσω κάτι που να δώσει κάτι θετικό. Και βλέπω κόσμο που θέλει να ακούσει κάτι εδώ. Πείτε, και με έχει γι' αυτό. Δεις πως δουλεύουν τα σύνθ, πως κάνω ό,τι πρέπει. Πάντα επί σκηνής, δεν επιτρέπεται να κάνετε bite steal. Στο μικρόφωνο το κάνω σωστά, freestyle means. Freestyle κυρία, είσαι ακόμα στην αφετηρία. Κι εγώ έχω τελειώσει και έχω βάλει μπάλα την μπάλα μαλάκα στην ευθεία. Για ακόμα μια χρονιά το κάνω πάντα με φιλία. 1, 2, 3. Φωνάξτε την αστυνομία να μας κόψει τα μικρόφωνα, δεν παίζει με τη μία. Κάνω ό,τι πρέκεται και έχω την προθυμία. Στα μικρόφωνα δεν παίζει, σταματήμως με τη μία. Φίλε μου ακόμα είσαι εδώ όπως και εγώ. Όπως το βλέπετε εσείς εδώ πάντα on stage. Οι MCs τρώγονται άνετα όπως θα έκανα μαλάκα με τα lace. Βάζετε το play, ακού τον τυπά πως το ρέει. Το ρυθμό το κάνει πάντα κι είναι ok. Ακούνε οι πρώτοι, ακούνε και οι τελευταίοι. Όταν πρόκειται για battle πάντα κάποιος θα μου στέει. Κάποιος θα έχει πει κάτι για μένα. Κάποιος θέλει να του σκίσω το παθενικό του ημένα. Κι άλλη μια χρονιά το κάνω και έχω δεδομένα από εμένα για εσένα. Πάμε κι άλλη μια φορά όλοι σε πέρα. Το κάνω σωστά, το βλέπεις για άλλη μια. Όλοι βρέχεται στα μικρόφωνα με νοδίσει νέα. Έτσι γίνεται Θεσσαλονίκα μας. Στα κέντρο το κάνουμε και δυτικά ανατολικά. Έτσι πάει και κινείται σωστά. Ο πιλότος όταν πρόκειται για βρύδια και σιωστά. Μπροστά χιλιόμετρα και όχι χιλιοστά. Έτσι το κάνει μαλακά είναι γνωστά. Τα κάθε στο τα κάθε κότα στο μικρόφωνο το κάνω πάντα άνετα. Έτσι πάει και έτσι κινείται σωστά. Όταν πρόκειται για να γαμάτο σπίτι νωρίς κομμά. Όπως είναι ο Τάκι Τσάμ, όπως είναι ο Φάνης και ο Boy και όλα τα παιδιά. Όπως είναι και ο Αρμάντο. Όταν πρόκειται να μου δώσεις το mic μάγκα θα κάνω κουμάντο. Όπως λένε μάγκα, η Τάγκραμ, hey μάντο. Όλα είναι γαμάτα εδώ πάνω. Όταν το πιάνω, ξέρεις γιατί με λένε πιλότο? Γιατί στο μικρόφωνο μοιάζω αεροπλάνο. Και εγώ πάντα πλάνο. Είναι ο πιλότος εδώ, πείτε ένα ευχαριστώ. Μέσα στο χειροκρότημα και για το συγκρότημα. Βορειά Αστέρια εσύ, Τάκι Τσάμ δηλαδή, πάει να πει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά. Αρχηγός των συγκροτή. Σας ευχαριστώ παιδιά που ήσασταν εδώ όλοι και πέρασαμε καλά. Έτσι μπράβο ναι, έτσι μπράβο ναι, πέρασαμε καλά. Ήμασταν κύριε, έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο ναι, στο σπίτι μου θα πιω. Έτσι μπράβο λοιπόν, έτσι γουστάρω. Μαζί με τον ίσχο, το κουμπάρω. Για να δω ποτέ δεν είδα εγώ το χάρο. Γι' αυτό είμαι εδώ και να πάρω. Έτσι μπράβο λέ. Τα φαρμακάπα ήταν πάντοτε κυριλέ. Κόνε εξαρισμένος μέχρι το κόκαλο. Έτσι μπράβο ναι, πίνω πάντα απ' το καλό. Είμαι ωραίος ναι, είμαι ωραίος ναι. Τι να το κάνουμε, που αρέσουμε. Τι μας ζηλεύουνε, να πάνε να φύγουνε. Γιατί θα τους γαμίσουμε και θα τους δείξουμε εμείς ναι, είμαστε αυτοί που φέρανε το live show επί σκηνής. Για να δεις, να φωτραστείς, να γουστάρεις, να αφομοιωθείς και να αποδοθείς, να το δεις στην τέχνη έτσι μπράβο λοιπόν. Το κάνουμε για αρχή, το κουμπάρω προς το παρόν, έτσι μπράβο λοιπόν. Ευχαριστούμε να είστε όλοι καλά, έχει γεια, καλή ελευθεριά. Άμα περνάς καλά, δώσε το ξανά για το τα φαρμακάπα ήταν τα ψημάπα τα κιτσά. Έτσι ναι. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι καλά, παιδιά, ευχαριστούμε.